Ορυθεί στο δεύτερο λεπτό από τη σέντρα του αρχηγού τον Εμπεγλέρα και την προσπάθεια του Μίμη Μπενίσκου. Και οι αμυντικοί της Προοδευτικής επαναφέρουν. Κολτσίδας βλέπουμε να παίζει πάνω στον Ζαΐμι από την αρχή του αγώνα. Ατομική προσπάθεια από τον Βαλαντάρες. Ο Βραζιλιάνος, ο Ρούις Βαλαντάρες, βρέθηκε στο έδαφος. Και πάλι ο Νάιντος με κεφαλιά. Απομακρύνουν οι παιδούχοι, φιλοξενούμενοι εκεί σε ένα χώρο σε λίγα τετραγωνικά. Έγιναν αρκετά λάθη. Τελικά η παίκτης της Προοδευτικής. Μπάλα φεύγει πλάγια. Μωυσιάδης κάνει φάουλ στην προσπάθειά του να κερδίσει από τον Βαλαντάρες. Είπε χαρακτηριστικά, το γνωρίζει και δεν το είπε ηρωνικά. Άλλωστε είναι ευγενικός ο Μάρτι Κούζελα. Και γνώσεις της ελληνικής πραγματικότητας. Αυτό ακριβώς. Πανιόνιο και Προοδευτική, δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Βαλαντάρες στο κόρνερ. Γίνεται κεφαλιά, εντυπωσιακά πετάγεται ο Καρατζιοβαλής και διώχνει κεφαλιά που έγινε από τον Αρχοντούλη. Για μια ακόμη φορά ο Αρχοντούλης στην κεφαλιά, ο Καρατζιοβαλής. Κάποιες διαμαρτυρίες εκεί από τους γηπεδούχους για τη φάση αυτή και ένα φάουλ τώρα του διαμαρτύρεται στον διαιτητή, ο οποίος όμως λέει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Η αντεπίθεση τώρα με τον Βραζιλιάνο τον Βαλαντάρες και το φάουλ από τον Παπαδόπουλο. Ζαΐμι και Παπαδόπουλος. Η παλιά για τον Ζαΐμι που έφυγε κανονικά με αντίπαλο τον Κολτσίδα που έκλεισε, βγήκε και ο Καρατζιοβαλής και μπλόκαρε την. Αφήνει για τον Βαλαντάρες. Αλλαγή παιχνίδιου τώρα. Από την άλλη πλευρά ο Σιδηρόπουλος, η παίκτης της Προοδευτικής και πάλι. Γίνεται το σουτ, την μπάλα κοντράρεται, απομακρύνει ο Παπαδόπουλος. Ένα πολύ καλό σουτ που έγινε για τον Άρη. Η αριθμητική αυτή υπεροχή, 11 με 10. Και να δούμε βέβαια τι θα γίνει στη συνέχεια και κάποιες κινήσεις θα γίνουν τακτικής. Ο Αντωνόπουλος πάντως κρατάει πολύ ωραία την μπάλα. Και πάλι η μπαλιά που έγινε από τον Βαλαντάρες που ξεγέλασε τους πάντες και τα πάντα. Ακόμη και εμάς φάνηκε ότι θα δώσει δεξιά. Είχαμε αρκετά δυνατά μαρκαρίσματα, τραυματισμούς στο σημερινό παιχνίδι. Ας ελπίσουμε να υπάρχει συνέχεια. Η αντεπίθεση τώρα. Η ευκαιρία πέφτει πάνω του. Εδώ και πάλι βλέπουμε σε αυτή την αντεπίθεση, καθώς έχει περάσει μπροστά ο Άρης, έφυγε γρήγορα ο Μπαγιαζίτ. Βγήκε ο Μπούτσεκ πολύ έξω από τα δοκάρια. Πλασαριστά. Σέντρα προς την περιοχή. Ο Νομπορό την τελευταία στιγμή διώχνει. Διαμαρτύρονται οι παίχτες της Προοδευτικής. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη, αλλά το monitor δεν ήταν ιδιαίτερα καλό. Το σούτ από τον Βελόνι. Αυτή είχε την αποβολή του Ρόβα. Το φάουλ εκτελέστηκε, ενώ για τον Άρη τραυματίστηκε ο Γκαρσία. Σιδηρόπουλος. Βαλαντάρες. Αρχοντούλης. Αντωνόπουλος με τον Ντομορό. Η μπάλα πέρασε. Ευκαιρία για τους παίχτες της ομάδας της Προοδευτικής. Τουλάχιστον από εδώ φαινόταν η μπάλα θα κατέληγε μέσα. Πώς έγινε το σουτ. Προσπαθούν να πρεσάρουν όσο μπορούν πιο ψηλά οι παίκτες της Προοδευτικής. Βαλεντάρες. Ο Τυρόπουλος έχει ένα σκίσιμο στα χείλια και στο Φρέδι. Βαλεντάρες έξω από τη μεγάλη περιοχή. Η πάσα για τον Χανιώτη. Στην εκτέλεση έχει προωθεί και ο Βαρτζιώτης. Έγινε η σέντρα στην κεφαλιά. Η μπάλα πέρασε out. Ο Βαλεντάρες λοιπόν, ο οποίος μπήκε αλλαγή στο πρώτο ημίχρονο στη θέση του Σιδηρόπουλου που αποχώρησε λόγω τραυματισμού. Να δούμε την εκτέλεση του φάουλ. Καλή εκτέλεση, έπεσε στη γωνία του ο Οικονόμου και έδιωξε. Είχαμε και αποβολή συνεργάτη του κυρίου Καραμά, θα μας τα πει σε λίγο ο Άκης Δημακός, να δούμε την προσπάθεια των παιχτών του Εθνικού Αστέρα. Ευθυμιάδης σχέδισε την μπάλα. Προϋποθέσεις με αντεπίθεση, καθώς υπάρχουν 4-5 παίχτες τώρα της Προοδευτικής με 5 παίχτες
του Εθνικού Αστέρα. Βαλεντάρες, Αρχοντούλης. Σούλη Παπαδόπουλου είναι στο Λιβέρνα, δημιουργεί παιχνίδι. Καθώς βλέπω ότι ο Ρούις Βαλεντάρες εδώ είναι πίσω από τους δύο κυνηγούς. Μπαλιά για το Μανίκα στην περιοχή. Ο τελευταίος, να δούμε τη φάση. Το σουτ πάνω από τη γραμμή θα διώξει τελευταία στιγμή εκεί. Κακό και σημαντικό και για τις δύο ομάδες, προκειμένου να πλασαριστούν στις πρώτες θέσεις βαθμολογίας. Να δούμε όμως να δούμε το Μανίκα που μπαίνει στην περιοχή. Βγαίνει ο Νεοφώτιστος τελευταία στιγμή. Χιώτης ήρθε, κράτησε την μπάλα, του την έκοψε ο Βαλεντάρες. Πολύ έξυπνα τοποθετημένος. Κάνει και αυτή την βραζιλιάνικη τρίπλα. Παίζει τον αδείο με τον Καράμπελα. Πάλι ο Βαλεντάρες φαίνεται να είναι σε κέφια. Μανίκας βγαίνει αρκετά έξω να πάρει μπάλα, δεν μπορεί. Ήδη μπροστά στα μάτια του Παναγόπουλου, δεν το είδε. Βαλεντάρες. Λιβέρης. Προβίδας σε θέση βολής απέναντι στην εστία του Νεοφώτιστου. Σε καλή θέση το φάουλ αυτό με τον Βαλεντάρες. 4-5 παίχτες είναι στην περιοχή του Νεοφώτιστου. 40 λεπτά 0-0, καλή εκτέλεση. Νεοφώτιστος βγαίνει κεφαλιά, η μπάλα στα δίκτυα. Ο Προβίδας 5 λεπτά πριν τελειώσει το πρώτο μέρος ανοίγει το σκορ για τον Πανλιακό. 0 ξανά σε επανάληψη. Αριστουργηματική εκτέλεση από τον Βραζιλιάνο. Πολύ δυνατά Προβίδας. Πέφτει ο Νεοφώτιστος, δεν μπορεί. Μανίκας κέρδισε. Βαλεντάρες, μπαλιά του σκαφτεί για το Μανίκα. Καλή. Πέρασε ο Μανίκας τον αντιπαλό του. Μπήκε στην περιοχή. Προβίδας κάνει τη σέντρα. Τελεί στο δεύτερο δοκάρι. Μανίκας κάνει την κεφαλιά. Η μπάλα δεν φτάνει στο. Βαλεντάρες. Νοβακός πάει πάνω του. Κρατάει την μπάλα, την κόβει. Κάνει τις προσποιήσεις. Τώρα κάνει το γέμισμα για το Μανίκα. Βγαίνει ο Νεοφώτιστος και πάει συμπαίκτες του δίπλα. Ο Λιβέρης ήτανε. Τώρα ο Βαλεντάρες. Κοιτάξτε τι γίνεται στην περιοχή με το Μοντέιρο. Θα εκτελέσει απευθεία. Νεοφώτιστος πάνω από το δοκάρι. Βαλεντάρες. Λάθος. Κέρδισε ο Βαλεντάρες. Τακουνάκι για τον Μανίκα. Ο Μανίκας που κάνει μια σέντρα. Χώρος έχουμε δει πολλές φορές τους ποδοσφαιριστές και των δύο ομάδων να γλιστρούν, να πέφτουν στον αγωνιστικό χώρο. Πάντως παρά το. Θα κερδίσει το πλάγιο ο Βαλεντάρες. Προβίδας. Ξανά για τον Βαλεντάρες. Καλός τεχνίτης. Καλός χειριστής της μπάλας. Προτιμένη πάσα είναι για τον Μανίκα. Δεν θα περάσει. Πιπίνης ξανά. Μπάλα περνάει στον Μανίκα για να δούμε το σουτ. Να σου βρέθηκε το 25ο λεπτό. Βαλεντάρες ξανά για τον Κόγιογλου. Πέρασε η μπάλα. Δεν έγινε λάθος για τον Πανηλιακό. Ωραίες εναλλαγές. Βαλεντάρες. Πέτρο θα το χτυπήσει απευθείας ο Βαλεντάρες. Είναι ο μοναδικός παίκτης που δεν έχει δείξει να επηρεάζεται. Με τον τρόπο που έστειλε την μπάλα. Να επηρεάζεται από τον κακό αγωνιστικό χώρο. Δύο παίκτες μπροστά στην μπάλα. Θα ανοίξουν βέβαια. Σουτάρει ο Βαλεντάρες. Η μπάλα θα φύγει έξω από τη... Βαλεντάρες. Θα περάσει την μπάλα με εντυπωσιακό. Καλή προσποίηση από τον Ρουίς. Ο Προβίδας άλλαξε ωραία την μπάλα. Θα προλάβει. Έγινε το λάθος. Ρουίς. Του φύγει η μπάλα, ευνηδιάστηκε. Κεφαλιά από κοντά. Η μπάλα στα δίκτυα, είναι το 2-0 με τον Κόγιογλου. Κοιτάξτε ξανά, ο Ρουίς εκτελεί το κόρνερ. Θα πεταχτεί στο πρώτο δοκάρι ο Κόγιογλου αμαρκάριστο σχεδόν. Θα ευνηδιάσει και τον προσωπικό του αντίπαλο, τον άλλο αρχηγό, τον Δημητρακόπουλο, ο οποίος το μαρκάριζε, αλλά και τον Παπαδόπουλο. Ξανά από μια άλλη κάμερα. Στην μπάλα, τυφλή απόκρουση. Για να δούμε εδώ, καλή προσπάθεια. Παναπεκός. Νέα σέντρα. Ρούι. Πέρασε αριστοτεχνικά την μπάλα για τον Μανίκα. Ρούι εκτελεστής. Την μπάλα κοντράρει στον τερματοφύλακα τον Παπαδόπουλο. Ξαναμυντικό, αλλά θα γίνει το 3-0. Η προβολής Ρούι, τακουνάκι. Καλό τακουνάκι. Πέρα που βγήκε στον Μανίκα. Πάσα δεν είναι καλή. Μπάλα, κοιτάξτε, κόλλησε. Θα βγει για το Ρούι. Βγαίνει και ο Παπαδόπουλος από την αιστεία του. Το πλασέ και είναι το 4-0.
Πολύ όμορφο η προσπάθεια του Βραζιλιάνου.